οι αλυσιδωτές αντιδράσεις ξεκινάνε στην Ευρώπη με την ενεργειακή κρίση και με την προφανή εξάρτηση των ευρωπαϊκών χωρών από τις αραβικές χώρες. Και τότε αποφασίζουν, γιατί δεν ήταν μόνο η εξάρτηση, ήταν η ρήπανση, ήταν ο θόρυβος, ήταν όλα τα προβλήματα που είχε το προκαλέσει το αυτοκίνητο, αποφασίζουν να στραφούν προς κάτι το τελείως διαφορετικό, αρχίζουν τις αναπλάσεις, αρχίζουν περιορισμούς στο αυτοκίνητο, να κερδίσουν κάπως, να περιορίσουν τη ρήπανση. Αντιδράσεις πολύ πολύ έντονες από τη μια χώρα στην άλλη. Και βεβαίως κάποια στιγμή φτάνουν στην πόρτα της Ελλάδας, όπου οι αντιδράσεις είναι πάρα πολύ συχνές. Θα ήθελα να μαζί σας να δούμε κατά πόσον τελικά εδώ σε αυτόν τον τόπο θα υπάρξει τελικά μια πραγματική αντίδραση ή η αλυσιδωτή αντίδραση θα διακοπεί. Θα σας διηγηθώ λοιπόν την διαδρομή της μονάδας βιώσιμης κινητικότητας που φτιάξαμε το 1995 με έναν βασικό στόχο που ήταν να βάλουμε το ποδήλατο, τη λέξη ποδήλατο στην ελληνική γλώσσα. Και εννοείται ότι μαζί με τη λέξη ποδήλατο θα βάζαμε και το περπάτημα και τη δημόσια συγκοινωνία του συμμάχους του ποδηλάτου και τελικά θα αλλάζαμε ολόκληρη την πόλη. Γιατί βεβαίως το καταλαβαίνετε, για να κάνεις ποδήλατο στην πόλη δεν μπορεί να είναι αυτή που ξέρουμε. Το ποδήλατο είχε εκτοπιστεί από την Ελλάδα και είχαμε συνηθίσει σε αυτό. Το θεωρούσαμε περίπου φυσιολογικό. Βέβαια, τώρα μπορούμε να μετρήσουμε το κόστος. Το κόστος των ατυχημάτων, το κόστος της ρήπανσης, το κόστος του κορεσμού και καταλαβαίνουμε πια ότι η απουσία του ποδηλάτου μας κοστίζει πάρα πολύ. Συγχρόνως, η εκρηκτική αύξηση του ποδηλάτου στην Ευρώπη βεβαίως μας οδηγεί να θέτουμε κάποια ερωτήματα για το πού πάει αυτός ο τόπος. Το ποδήλατο δεν είναι ένα όχημα σαν όλα τα άλλα. Γίνεται ένα με το κορμί, το ενθαρρύνει να γυμναστεί, να μετρήσει τις δυνάμεις του, το εμπνέει να παίξει, σου δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνήσεις με το διπλανό σου και με τον τόπο που βρίσκεσαι. Είναι σιωπηλό, είναι σαν να πετάς πάνω από την άσφαλτο. Το ποδήλατο σε μαγεύει γιατί σου ανοίγει, σου αποκαλύπτει ένα κόσμο που δεν ήταν δυνατόν με τίποτα να το φανταστείς μέσα από τα τζάμια του αυτοκινήτου σου. Σου δίνει κέφι, χαμόγελο, γιατί σε βοηθάει να ονειρευτείς μια διαφορετική, καθαρή, φιλική και φτηνή πόλη. Με το ποδήλατο η καθημερινότητα αποκτά χρώμα. Γίνεται πιο τρυφερή, φιλική και πολιτισμένη. Και οι μετακινήσεις αποκτούν μια ταυτότητα. Μετατρέπονται σε ευκαιρία για παιχνίδι, για κουβέντα, για επικοινωνία. Με το ποδήλατο σφυριλατούνται σχέσεις φιλίας και συντροφικότητας. Ποια ήταν το 1995 τα δεδομένα, τότε που ξεκινήσαμε, και ποια είναι ακόμα που είναι τα ίδια? Όλα ανάποδα. Τα αυτοκίνητα παρκαρισμένα στα πεζοδρόμια για να είναι το οδόστρωμα ελεύθερο, οι πεζοί περπατάγανε στα πεζοδρόμια και περπατάνε γιατί βεβαίως τα πεζοδρόμια περπατάνε στο οδόστρωμα γιατί τα πεζοδρόμια είναι κατηλημμένα, οι δρόμοι είναι πάρα πολύ στενοί σε σχέση με το ύψος των κτηρίων, το ταξί παίζει το ρόλο της δημόσιας συγκοινωνίας γιατί η δημόσια συγκοινωνία είναι ανεπαρκής. Γεμάτοι με παπάκια και μοτοσικλέτες, ενώ στη θέση τους θα έπρεπε να είναι τα ποδήλατα. Σπίτια χωρίς υπόγεια για να παρκάρουν τα αυτοκίνητα των ενίκων. Και το χειρότερο, ο τρόπος που σκεφτόμαστε είναι ανάποδος. Είμαστε μια εχθρική κοινωνία απέναντι σε όσα στην Ευρώπη τείνουν να γίνουν καθεστώς. Παράδειγμα πρώτο. Λέγεται, αφού οι δρόμοι δεν χωράνε, προφανώς και δεν είναι δυνατόν ούτε να φαρδίνουμε τα πεζοδρόμια, ούτε να φτιάξουμε ποδηλατόδρομους, ούτε λεωφοριολωρίδες. Αντίθετα, στην Ευρώπη, ακριβώς επειδή σε εκείνους τους δρόμους που δεν χωράνε, κάνουν αυτό. Φαρδένουν τα πεζοδρόμια, βάζουν ποδηλατόδρομους, βάζουν λεωφοριολωρίδες για να ενισχύσουν εκείνους τους τρόπους που καταναλώνουν λιγότερο χώρο. Παράδειγμα δεύτερο. Λέγεται, αφού οι αρτηρίες είναι κορεσμένες, είναι απολύτως θεμητό να διοχετεύσουμε την κυκλοφορία σε δευτερεύοντες δρόμους μέσα από τις γειτονιές.
Αντίθετα, στην Ευρώπη τι κάνουν, θεωρούν αδιαπραγμάτευτο το περιβάλλον της γειτονιάς. Δεν θα περάσει διαμπερής μετακίνηση από μέσα τους. Αν οι αρτηρίες έχουν κορεστεί, οι υπόλοιπες μετακινήσεις θα γίνουν με άλλους τρόπους και όχι με το αυτοκίνητο. Παράδειγμα 3. Δίνουμε κίνητρα για να φτιάχνονται γκαράζ, ακόμα και στα κέντρα των πόλεων. Και ξεχνάμε ότι ένα παρκαρισμένο αυτοκίνητο σημαίνει και ένα αυτοκίνητο που κυκλοφορεί. Ξεχνάμε ότι αν μπορείς να παρκάρεις, πηγαίνεις με το αυτοκίνητό σου. Στην Ευρώπη, αντίθετα, βάζουν ένα όριο, ένα πλαφόν. Όχι παραπάνω από τόσα αυτοκίνητα, από τόσες θέσεις αυτοκινήτων στα σπίτια, στα κτίρια γραφείων, οπουδήποτε. Γιατί θέλουν να έχουν ένα πλαφόν στον αριθμό των αυτοκινήτων που κυκλοφορούν στην πόλη. Εμείς λοιπόν, minimum, εκείνοι maximum. Παράδειγμα 4. Αν και ξέρουμε ότι η ταχύτητα είναι απολύτως συνδεδεμένη με τα ατυχήματα και με τη σοβαρότητά τους, εμείς γενικά προσπαθούμε να διευκολύνουμε τη ροή, να αυξήσουμε τις ταχύτητες. Υποτιμάμε ότι στην Ευρώπη επεκτείνονται με ταχύτατο ρυθμό οι περιοχές εκείνες στις οποίες έχει εγκατασταθεί όριο ταχύτητας τα 30 χιλιόμετρα την ώρα. Παράδειγμα 5. Αντί να ψάχνουμε ευκαιρίες και κίνητρα για να βάλουμε τα παιδιά μας στο δρόμο, γιατί ο δρόμος είναι το πιο σημαντικό σχολείο για να μάθεις την πόλη σου και τους ανθρώπους της, εμείς κοιτάμε πώς θα τα κρατήσουμε μέσα και θα τα πάμε ακόμα και στο σχολείο με το αυτοκίνητο της μαμάς ή του μπαμπά. Κάθε μέρα όλο και λιγότερα παιδιά πάνε στο σχολείο με τα πόδια και αυτό είναι πολύ σοβαρό για την πνευματική τους ανάπτυξη. Συγχρόνως, θέλουμε τα παιδιά μας σε μακρινά σχολεία και έτσι τα αποκόβουμε από μια κοινωνικότητα που θα μπορούσαν να αναπτύξουν στη γειτονιά, τα αποκόβουμε από παρέες που θα μπορούσαν να έχουν με το διπλανό σπίτι. Αντί να μας απασχολεί το πώς θα είμαστε ασφαλείς όταν είμαστε όλοι έξω στο δρόμο, οι πεζοί, οι ποδηλάτες, οι ηλικιωμένοι, τα παιδιά, οι ανάπηροι, αντί να μας απασχολεί αυτό, πώς τότε θα είμαστε ασφαλείς, χειροκροτούμε ανακοινώσεις του Υπουργείου ότι μειώθηκαν τα ατυχήματα. Πώς? Γιατί κατάφερε με τις πολιτικές του να μας κρατάει κλεισμένους μέσα στο σπίτι. Γεμίσαμε τα πεζοδρόμια με λωρίδες για τους τυφλούς, υποκριτικά, ξέροντας πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορείς να βγεις στο δρόμο όταν έχεις τέτοιο πρόβλημα, όταν είσαι ανάπηρος, είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση για σένα. Το ξέρουμε αυτό, αλλά βέβαια, γιατί ξέρουμε ακόμα ότι το παιχνίδι παίζεται κυρίως στο οδόστρωμα και όχι στο τι συμβαίνει στο πεζοδρόμιο. Αλλά βέβαια ποιος τολμάει να αγγίξει το τι συμβαίνει στο πεζοδρόμιο, στο οδόστρωμα. Παράδειγμα 6. Αντί να επιλέγουμε πολιτικές οι οποίες θα στηρίζονται σε κατασκευή ποδηλατόδρομων με απλά μια άσπρη γραμμή στο οδόστρωμα, τζάμπα δηλαδή και πολύ γρήγορα θα μπορούσαν να αναπτύσσονται, αντί γι' αυτό φτιάχνουμε πανάκριβους ποδηλατόδρομους, έργα που θωρακίζουν τον ποδηλάτη, γιατί ακριβώς δεν τολμάμε να αγγίξουμε και να αναμετρηθούμε με προβλήματα όπως η βία, η βαρβαρότητα, ο τσαμπουκάς γενικά που λέμε, το θράσος. Αντίθετα, στην Ευρώπη δίνουν έμφαση στη μηχανική του πολιτισμού και βεβαίως έτσι ακόμα και πολύ πλούσιες χώρες εξοικονομούν χρήματα που δεν είναι τόσο επίγον για αυτές. Γράψαμε πολλά βιβλία για να έχουμε βιβλίο για το ποδήλατο σε κάθε γραφείο, στην τεχνική υπηρεσία του Δήμου, στα Υπουργεία, στα γραφεία των φοιτητών, για να φέρουμε το ποδήλατο κοντά τους. Και δεν είναι μόνο αυτό, τρέχουμε με ομιλίες, σε εκδηλώσεις, με αρθράκια, σε εφημερίδες. Δεν μας νοιάζουν τα papers, δεν μας νοιάζουν οι impact factors. Αυτό που μας νοιάζει είναι να φτάσουμε στις κοινωνίες, στις τοπικές κοινωνίες και να συμβάλλουμε εκεί που πραγματικά παίζεται το παιχνίδι του αύριό τους. Ως τώρα έχουμε κάνει μελέτες σε 52 ελληνικές πόλεις και έχουμε κάτι καταφέρει.
κάποια πράγματα έχουν υλοποιηθεί. Εννοείται ότι γι' αυτό χρειάστηκε να συνοδεύσουμε αυτές τις μελέτες με δουλειά στο επίπεδο της ευαισθητοποίησης, με δημοσιεύσεις, με ομιλίες και γενικά με δράσεις προς τους κατοίκους. Νιώθουμε, αν θέλετε, πολύ περισσότερο σαν μηχανική της κοινής γνώμης παρά ως μηχανική των υποδομών. Απευθυνθήκαμε καταρχήν σε πόλεις που είχαν παράδοση του ποδηλάτου και βοηθήσαμε τους παππούδες που έκαναν ποδήλατο σε ποδηλατόδρομους, στο δρόμο, να ανέβουν στους ποδηλατόδρομους και να νιώσουν ότι μπαίνουν σε μια καινούρια, μοντέρνα εποχή μαζί με τα παιδιά τους και με τα εγγόνια τους. Τους βοηθήσαμε να νιώσουν ότι μπαίνουν με ψηλά το κεφάλι στην εποχή μας. Αγκαλιάσαμε τα παιδιά και μας αγκαλιάσανε. Τους υποστηρίξαμε και είμαστε μαζί τους στις διαδηλώσεις τους. Στις διαδηλώσεις τους διεκδίκησης έργων για το ποδήλατο. Έχουν πολύ θυμό τα παιδιά. Όμως αυτό που βγαίνει από τα πρόσωπά τους είναι ένα χαμόγελο, γιατί είναι σίγουρα ότι αυτό που διεκδικούν, αυτό που οραματίζονται, είναι πραγματικά η ανθρώπινη πόλη, είναι η ζωή τους έτσι όπως θα την ήθελαν. Φτιάξαμε ποδηλατόδρομους και βεβαίως ήταν έργα που κανείς δεν καταλάβαινε, δεν ήξερε τι είναι αυτό και έπρεπε να εξηγήσεις. Όχι τόσο εμείς όσο ο δήμαρχος, έπρεπε να είναι στο δρόμο. Αυτοί οι δήμαρχοι που απλά πήραν τα λεφτά από κάποιο πρόγραμμα του Υπουργείου και δεν κατάλαβαν τι έκαναν, νόμιζαν ότι έκαναν, ξέρω εγώ, ένα έργο αποχέτευσης, βεβαίως αυτοί έχασαν το παιχνίδι, το έργο ακυρώθηκε, τα λεφτά χαθήκαν. Αντίθετα, κάποιοι άλλοι που βγήκαν στο δρόμο, αυτοί κέρδισαν το στοίχημα. Συμμετείχαμε στο σχεδιασμό του ποδηλατόδρομου της Πολυτεχνιούπολης. Είναι πάρα πολύ όμορφος, αλλά είναι ένα κλασικό παράδειγμα αποτυχίας των αποσπασματικών σχεδιασμών. Δεν καταφέραμε να πείσουμε να συνδεθεί ο ποδηλατόδρομος της Πολυτεχνιούπολης με την πόλη. Σχεδιάσαμε συγχρόνως, και υπάρχει μελέτη εφαρμογής έτοιμη, τη σύνδεση της Πολυτεχνιούπολης με την Πανεπιστημιούπολη. Είναι δύο πανεπιστημιακά κάμπους που εφάπτονται, αλλά δεν επικοινωνούν. Όπως όλα στην Ελλάδα, είναι ο καθένας περιχαρακωμένος πίσω από τα κάγκελά του. Σχεδιάσαμε το Μητροπολιτικό Δίκτυο Ποδηλάτου της Αθήνας. 230 χιλιόμετρα και είναι νόμος του ελληνικού κράτους, περιλαμβάνεται στο ρυθμιστικό. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Αν κάποια στιγμή αρχίζουν να εφαρμόζονται οι νόμοι στην Ελλάδα, τότε οι αρμόδιες υπηρεσίες θα πρέπει να το υλοποιήσουν. Το μπλε, το σκούρο μπλε, αυτό είναι ένας πρώτος κλάδος, ο κλάδος που ανήκει στον κλάδο Φάληρο και Φυσιά, αυτός κατασκευάζεται τώρα. Πηγαίνετε 50 μέτρα πίσω από αυτό το κτίριο, θα τον δείτε να βρίσκεται σε ένα προχωρημένο στάδιο. Είμαστε λοιπόν χαρούμενοι ότι κάτι ξεκίνησε. Συγχρόνως, μελετάμε 70 χιλιόμετρα για την περιφέρεια Αττικής, 70 χιλιόμετρα ποδηλατόδρομου από τους Αγίους Αναργύρους μέχρι το Λαύριο και την Κηφισιά, και το Σούνιο. Πάνω στη γραμμή, την παλιά γραμμή Λαυρίου που συνέδε σιδηροδρομικά το Λαύριο με τους Αγίους Αναργύρους, μεταφέροντας μετάλλευμα τότε που εκεί δουλεύανε τα μεταλλεία. Μπήκαμε στην περιπέτεια να φέρουμε το carpooling στο Πολυτεχνείο. Δυστυχώς αποτύχαμε. Προσπαθήσαμε να ενισχύσουμε τους δεσμούς της πολυτεχνιακής οικογένειας και να πείσουμε αυτούς που έχουν αυτοκίνητο να πάρουν μαζί τους εκείνους που δεν έχουν. Έστω και για ένα χιλιόμετρο. Έστω και μέχρι το σταθμό της Κατεχάκη. Δεν θέλουν οι καθηγητές να βάλουν φοιτητές στο αυτοκίνητό τους. Τι να πεις όταν βλέπεις χώρες της Ευρώπης να επιδεικνύουν τέτοια
υψηλή υπευθυνότητα πολιτισμού απέναντι στα προβλήματα και κυρίως αυτό της κλιματικής αλλαγής. Και εμείς είμαστε αυτοί που έχουμε βάλει τα θεμέλια του πολιτισμού τους και εμείς από την άλλη να επιδεικνύουμε αυτή την ύψιστη περιβαλλοντική απρέπεια και απρέπεια πολιτισμού. Το ζήτημα της συμμετοχής μας στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής δεν τίθεται στην Ελλάδα. Σφυρίζουμε αδιάφορα. Κι όμως το πρόβλημα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι σοβαρό γιατί πια οι πόλεις μεγαλώνουν με εκρηκτικούς ρυθμούς. Πάνω από 20 πόλεις έχουν πια ξεπεράσει τα 20 εκατομμύρια. Και το ερώτημα, το πρόβλημα είναι ποια θέση θα έχει η μικρή μας, η μικρή ύπαρξη της καθεμιάς και του καθένα μας μέσα σε αυτόν τον κόσμο των μεγαπόλεων. Είμαστε έτοιμοι να συνεργαστούμε, είμαστε έτοιμοι να μοιραστούμε πράγματα, είμαστε έτοιμοι να συμμετάσχουμε στην οικονομία του κοινόχρηστου. Είναι δυνατόν να ζούμε ανάμεσα σε εκατομμύρια σαν να είμαστε μόνοι μας και να επιμένουμε έτσι να ζούμε στις πόλεις μας. Πιστεύουμε στην πόλη, πιστεύουμε στις αξίες της που η υπέρτατη είναι να είμαστε μαζί και να κάνουμε πράγματι μαζί. Γι' αυτό είμαστε μαζί εδώ. Γι' αυτό δεν είμαστε στα βουνά. Πιστεύουμε στη συλλογικότητα. Πιστεύουμε σε μια κοινωνική οργάνωση που θα μας έδινε τη δύναμη να απαντήσουμε σε αυτά τα σοβαρά προβλήματα του πλανήτη. Οι πόλεις επεκτείνονται με πολύ μεγαλύτερο ρυθμό από το ρυθμό που αυξάνεται ο πληθυσμός τους. Και πολύ σοβαρό, ανάμεσα στο 2000 και το 2030 οι αστικές εκτάσεις θα έχουν τριπλασιαστεί. Κάθε 4 μέρες οικοδομείται η έκταση μιας Αθήνας. Κάθε χρόνο στην Κίνα χτίζονται 5 Αθήνες. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει ότι το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού του πλανήτη θα ζει σε τόπους χωρίς ιστορία. Ποια θα είναι η ταυτότητά του? Θα νιώθει ότι είναι κάτοικος του πλανήτη, πολίτης του κόσμου ή δεν θα έχει ταυτότητα? Και βέβαια το πρόβλημα γίνεται πιο σοβαρό όταν σκεφτεί κανένας ότι ο μισός πλούτος της γης ανήκει μόλις στο 1%. Άμα σκεφτεί κανένας ότι οι 85 πλουσιότεροι έχουν όσα έχουν και τα 3,5 δισεκατομμύρια των πιο φτωχών. Όταν σκεφτεί ο καθένας ότι οι 1.500 δισεκατομμυριούχοι στον πλανήτη αυξήθηκαν κατά 17% το τελευταίο χρόνο. Είναι μια μπόμπα, είναι μια βόμβα στις πόλεις μας. Και αυτό αν δεν αντιμετωπιστεί, δεν ξέρω ποιο θα είναι το αύριο. Πάνω σε αυτή τη βόμβα, ένας κορεσμός ελεύθερων πολιτών ή μήπως ένας κορεσμός της τάξης, του μοντέλου που επαγγέλλεται η Κίνα. Τρομάζει αυτή η τάξη. Τρομάζει η πολιτική διάσταση, ενδεχομένως η πολιτική εκτροπή της μεγαπόλης. Προσπαθείς έτσι σκεπτόμενος αυτά να δεις τι γίνεται εδώ στην Ελλαδίτσα μας. Και ίσως πράγματι αυτή η μικρή κλίμακα, αυτό το μπάχαλο που λέμε πολλές φορές στον τρόπο που τη ζούμε, ίσως να είναι κάποιο ίχνος, κάποιο απομεινάρι ελευθερίας που πια δεν συναντιέται πολύ εύκολα αλλού. Βεβαίως ελευθερίας εφόσον συνοδευόταν και κάποια στοιχειώδη δημοκρατία και υπευθυνότητα. Μήπως πρέπει να προστατεύσουμε σαν τα μάτια μας αυτό που ζούμε, αυτή τη μικρή μας κλίμακα, αυτές τις ελευθερίες που έχουμε? Μήπως τελικά υποσυνείδητα το νιώθουμε, το καταλαβαίνουμε αυτή την ποιότητα που ακόμα υπάρχει στην Ελλάδα και γι' αυτό είμαστε έτοιμοι να αντιδράσουμε σε οτιδήποτε πάει να γίνει? Γιατί δεν θέλουμε να αλλάξει τίποτα από αυτό. Μήπως γι' αυτό τελικά δεν θέλουμε να ακολουθήσουμε τα παραδείγματα της Ευρώπης, δεν θέλουμε να αξιοποιήσουμε τα λεφτά που μας δίνουν? Τελικά αυτό το πολιτικό μπάχαλο που ζούμε φαίνεται ότι το προτιμάμε, αλλά βεβαίως δεν μπορεί να συνεχίσει, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να στεκόμαστε σε αυτό.
Εμείς η μονάδα βιώσιμης κινητικότητας υπερασπιστήκαμε αυτές τις εικόνες. Τη μουσική, το χρώμα, τα παιδάκια, το ποδήλατο, το δημόσιο χώρο που εκεί σφυριλατείται η κοινωνικότητα. Υπερασπιστήκαμε αυτό τον πολιτισμό. Της μαμάς που βγαίνει με το παιδάκι της στο δρόμο, ανέμελα και δεν φοβάται μήπως την κάνουν λιώμα. Υπερασπιστήκαμε έργα σαν γι' αυτό της Πανεπιστημίου, γιατί πιστεύουμε ότι πραγματικά είναι ένα κλικ που θα άλλαζε πολλά, πολλά σε αυτόν τον τόπο. Η Αθήνα θα δίδασκε και τις άλλες πόλεις, γιατί κάθε πόλη έχει την Πανεπιστημίου της. Πιστεύουμε σε αυτές τις εικόνες που νομίζουμε ανταποκρίνονται πολύ περισσότερο σε κάποιες περιοχές της Αθήνας που δεν έχουν δυνατότητα για τίποτα άλλο, παραδείγματος χάρη πυκνοδομημένες περιοχές του Παγκρατιού, της Κυψέλης, των Αμπελοκήπων. Υπερασπιστήκαμε αυτόν τον πολιτισμό, αλλά ξέρουμε καλά ότι πρέπει να τα τεινάξει όλα στον αέρα όσον αφορά τις πόλεις και πρέπει αυτό να το κάνουν κάποιοι νέοι άνθρωποι. Ίσως να είσαστε εσείς, ίσως να είναι τα παιδιά σας. Ελπίζουμε, περιμένουμε να αφήσουν ένα ίχνος στον τόπο δυνατό και γενναίο. Σας ευχαριστώ.